Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε και ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση της Ομοσπονδίας Αρθροφιών Ελλάδος για την συνέντευξη τύπου σήμερα, που για αυτές τις μέρες βρίσκεται και η Τρόικα, τα αφεντικά μας στην Ελλάδα. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι εκπροσωπούμε 15.000 μικρές αρτοποιητικές επιχειρήσεις με 140.000 άμεσα και έμεσα εργαζόμενους. Πάμε στην έκθεση του ΟΣΑ. Η έκθεση του ΟΣΑ έγινε κατά παραγγελία του Υπουργείου Ανάπτυξης και πληρώθηκε μάλιστα 930.000. Σύμφωνα με αυτή την έκθεση του ΟΣΑ έρχεται η Τρόικα στην Ελλάδα με μεγάλη καθυστέρηση και εκβιάζει ότι αν δεν εφαρμοστεί αυτή η έκθεση δεν θα γίνει εκταμείευση της επόμενης δόσης. Αν το δούμε απλά, θα σκεφτούμε ότι τι κάναμε. Παραγγείλαμε το σκοινί με τη θηλιά για να μας πνίξουν και τώρα παρακαλάμε να χαλαρώσουν λίγο το σκοινί. Είναι πράγματα τα οποία ο απλός πολίτης δεν μπορεί να τα καταλάβει. Ότι παραγγέλνουμε μία έκθεση εμείς, την πληρώνουμε εμείς ο ελληνικός λαός και σήμερα αυτή η έκθεση χρησιμοποιείται εκβιαστικά από την Τρόικα. Θα αναφερθώ στο κομμάτι που αφορά την αρτοπία. Πρώτον, ότι εμείς αμφισβητούμε αυτή την έκθεση, γιατί δεν έχει δει την πραγματική ελληνική οικονομία, δεν έχει δει την πραγματικότητα αυτό που συμβαίνει στην Ελλάδα και κάνει συγκρίσεις σε ανώμια πράγματα και σε ανώμιες οικονομίες. Η έκθεση του ΟΣΑ συγκρίνει την αρτοποιία στην Ελλάδα με το Ηνωμένο Βασίλειο. Που οι περισσότεροι από εσάς ξέρετε ότι στο Ηνωμένο Βασίλειο το ψωμί είναι στα χέρια 5 μεγάλων βιομηχανιών. Ακούσαμε τον Υπουργό Ανάπτυξης να λέει ότι ο ΟΣΑ έκανε αντίστοιχες εκθέσεις για την Ιαπωνία και την Αυστραλία. Και το έλεγε με περηφάνεια. Είναι δυνατόν να συγκρίνουμε την οικονομία της Ελλάδος με την οικονομία της Ιαπωνίας και της Αυστραλίας? Τι λέει η έκθεση του ΟΣΑ όσον αφορά τα αρτοπία? Δεν αναφέρει σε κανένα σημείο στις 350 σελίδες ότι πρέπει το ψωμί να ζυγίζεται. Αναφέρει όμως ότι πρέπει να καταργηθούν τα προκαθορισμένα βάρη του ψωμιού. Στην Ελλάδα από το 1984 έως και σήμερα το ψωμί πωλείται με το τεμάχιο και όχι με το κιλό. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τι υποχρέωση έχουμε σήμερα εμείς οι αρτοποιοί και τι συμβαίνει στα καταστήματά μας? Να αναγράφουμε το βάρος, την τιμή και την αναγωγή στο κιλό. Παραδείγματος χάρη, βάρος 350 γραμμάρια, τιμή 0,75, τιμή κιλού 2,14. Γιατί θέλει η Τρόικα και η έκθεση του ΟΣΑ να καταργηθούν τα βάρη? Γιατί τα εισαγόμενα προϊόντα, τα κατεψυγμένα, που η έψηση τους γίνεται σε διάφορα σημεία, είναι σε διαφορετικά βάρη. Έχω εδώ να σας παρουσιάσω 400, 300, δεν ταυτίζονται με τα βάρη που προβλέπει η ελληνική νομοθεσία. Ούτως ώστε να μην μπορεί να γίνει και ο διαχωρισμός και να θεωρούνται όλα ελληνικά. Γι' αυτό λέμε ότι θέλει να εξισώσει το κατεψυγμένο με το φρέσκο ψωμί. Απαντήσαμε σε αυτό το κομμάτι στον Υπουργό και λέμε ότι δεν έχουμε καμία αντίρρηση να ζυγίζεται το ψωμί, αρκεί να μην επικρατεί η άποψη στον καταναλωτή και στον ελληνικό λαό ότι οι φουρναρέοι κλέβουν, αρκεί να ζυγίζεται παντού. Με όσα προβλήματα αυτό θα δημιουργήσει στη λειτουργικότητα των καταστημάτων μας, αλλά και την σύγχυση που θα δημιουργήσει στον καταναλωτή. Ερχόμαστε στο βασικότερο σημείο και εκεί που υπάρχει κάθετη αντίθεση και δεν θα συμβιβαστούμε και δεν θα συμφωνήσουμε με τίποτα, είναι στην ονομασία και στη λέξη φούρνος. Σήμερα, όποιον και να ρωτήσουμε, από 7 χρονών μέχρι 97 χρονών, τι σημαίνει φούρνος,
θα μας πει είναι το κατάστημα της γειτονιάς, εκεί που ζυμώνεται, ψήνεται και πωλείται το ψωμί και άλλα προϊόντα άρτου. Είναι συνδεδεμένος ο φούρνος της γειτονιάς και με την ελληνική οικογένεια και με την παράδοση, αλλά και με την ελληνική γλώσσα. Γιατί λέω με την ελληνική γλώσσα? Θεωρήσαμε ότι μπορεί να κάνουμε λάθος και η λέξη φούρνος να μην ανήκει σε εμάς και να ανήκει σε κάποιους άλλους. Ανατρέξαμε στα λεξικά. Στο λεξικό του Μπαμπινιώτη, σελίδα 1899, και λέει φούρνος το κατάστημα που παρασκευάζει και διαθέτει ψωμί. Φούρναρης αυτός που ζυμώνει, ψήνει και πουλάει ψωμί. Το ίδιο και το λεξικό του Ινστιτούτου των Ελληνικών Σπουδών του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου, που στηρίζεται στον Τριανταφυλλίδη, στο μεγαλύτερο Έλληνα γλωσσολόγο. Δηλαδή, με λίγα λόγια θέλουν να μας αλλάξουν και την γλώσσα. Θέλουν να ονομάσουν αυτά τα σημεία φούρνος. Τι όφελος θα έχει ο καταναλωτής αν συμβεί αυτό? Δεν θα έχει το παραμικρό όφελος. Το μόνο που θα συμβεί είναι ότι θα αγοράζει κατεψυγμένο ψωμί, έχοντας την εντύπωση ότι το αγοράζει από ένα κατάστημα που ζυμώνει και ψήνει, και θα το θεωρεί και θα το πληρώνει για φρέσκο. Όταν λέμε ότι τα περισσότερα προϊόντα κατεψυγμένα που γίνεται η έψησή τους σε αυτά τα σημεία είναι εισαγόμενα και αναφερόμαστε στο 80%, δεν το λέμε τυχαία. Έχουμε εδώ στοιχεία. Θα δείτε σε ένα φυλάδιο, για να μην το δείξω να μην φανεί, θα δείτε 20 προϊόντα άρτου, τα 16 εισαγόμενα, τα 4 ελληνικά. Θα δείτε εδώ σε ένα έγγραφο πώς διακρίνονται αυτά τα προϊόντα. 5 ελληνικά, 18 εισαγόμενα. Ένας Έλληνας προμηθευτής παραγωγός, 3 ξένοι. Θα δούμε στην Βόρεια Ελλάδα ότι από την Βουλγαρία εισέρχεται αυτό το κατεψυγμένο και γίνεται η έψησή τους σε αυτά τα σημεία πώλησης. Όσον πάλι αφορά την έκθεση του ΟΣΑ, θεωρούμε ότι είναι η μεγαλύτερη κοροϊδία που έχει γίνει προς τον ελληνικό λαό. Από την άλλη πλευρά ακούμε τις τελευταίες ημέρες καθημερινά ότι η κυβέρνηση έχει καταθέσει τις προτάσεις, αλλά η Τρόικα δεν δέχεται και αρνείται. Για μας όλους τους αρτοποιούς είναι ξεκάθαρο ότι είναι ένα στημένο παιχνίδι για να τα εκχωρήσουν όλα στα σούπερ μάρκετ, στα υπερμάρκετ και στις πολυεθνικές εταιρείες. Κλείνοντας, θα σας πω ότι έχουμε τελευταίες έρευνες. Έρευνα προς τους καταναλωτές. Με τι κριτήρια, πέρα από το ψωμί και τα προϊόντα άρτου, με τι κριτήρια αγοράζει ο καταναλωτής και τα διάφορα βασικά είδη, ιδιαίτερα τα τρόφιμα και από τα σούπερ μάρκετ. Ένα κριτήριο, το βασικότερο, είναι η ελληνικότητα. Και γι' αυτό λέμε πάλι η λέξη και η σύγχυση και τον μπέρδεμα στον καταναλωτή. Θέσαμε ερώτημα, ακόμη τρέχει η έρευνα, έχει ολοκληρωθεί στο 80% προς τους καταναλωτές, για την χρήση της λέξης φούρνος από αυτά τα σημεία. Με άριστα το 5, απόλυτο νούμερο, 5 απαντήσαν ότι είναι απαραίτητο, δεν πρέπει να συμβεί. Θέσαμε ερώτημα, πάλι σε αυτό που αναφέρει η έκθεση του ΟΣΑ, αν το ψωμί πρέπει να πωλείται στα ικτιοπολία, στα κρεοπολία, στα περίπτερα και στα ψιλικαζίδικα. Με 5 το μεγαλύτερο βαθμό, στο 4,7 απάντησε όχι. Σήμερα στην Ελλάδα το ψωμί πωλείται στα περισσότερα σημεία από όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Σήμερα, το ξέρετε και πολύ καλά κι εσείς, γιατί έχουμε τα περισσότερα μικρομάγαζα. Επιτρέπεται η πώλησή τους σε όλα τα καταστήματα τροφίμων. Εκτός από αυτά που ανέφερα πριν. Κρεοπολία, ικτιοπολία, ψιλικατζίδικα και περίπτερα. Σήμερα στην Ελλάδα
Και αυτό το διαπιστώνεται με μεγαλύτερη ευκολία και δεν χρειάζεται να το αναφέρω κι εγώ από την έκθεση του ΟΣΑ. Ενώ αναφέρεται ότι το γάλα είναι ακριβότερο κατά 34%, καμία σύγκριση στην τιμή του ψωμιού με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Και ξέρετε γιατί, σκόπιμα. Γιατί είναι χαμηλότερη τιμή κατά 30% από όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Θα έχει όφελος, λέει ο καταναλωτής, εάν το ψωμί πωλείται με το ζύγι. Έτσι λέει ο κύριος Υπουργός. Επιτρέψτε μου λίγο να σας δείξω εδώ τι θα συμβεί εάν πωληθεί με το ζύγι. Σήμερα αυτό που έχουμε υποχρέωση είναι να έχουμε όλες τις προθήκες, επιγραφές, ευδιάκριτες και να αναγράφουν τον τύπο του προϊόντος, το βάρος, την τιμή και την αναγωγή στην τιμή του κιλού. Έχουμε ζυμωτό χωριάτικο, βάρος 350 γραμμάρια, τιμή 0,75, τιμή κιλού 2,14. Δηλαδή αυτή η φραντζόλα έχει σήμερα, η τιμή διαμορφώνεται ελεύθερα, λέμε σε ένα μαγαζί, έχει 0,75 λεπτά. Αν αυτή η φραντζόλα αύριο μετά την ψήφιση του νόμου πρέπει να ζυγιστεί, ο καταναλωτής 2,14. 0,375 γραμμάρια, 80 λεπτά. Από 75-80. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί το ψωμί από την ώρα που θα βγει από το φούρνο μέχρι και το τέλος της ημέρας που θα πουληθεί, χάνει βάρος. Έχει την υγρασία του μέσα και όσο μένει και στεγνώνει χάνει βάρος. Εμείς οι αρτοποιοί, για να μην έρθουμε να μην κοροϊδέψουμε, να μην έρθουμε σε αντίθεση με τους καταναλωτές, πάντα φροντίζουμε αυτό να μην βγαίνει στα 350 γραμμάρια, αλλά να είναι πάντα 10, 20 και 30 γραμμάρια παραπάνω. Γι' αυτό βλέπετε, αν βάλουμε όλα τα ψωμιά εδώ, και δεν είναι φτιαγμένα σκόπιμα, έτσι βγαίνουν, κάνετε και ρεπορτάζ και στους φούρνους, θα δείτε 375, 380, 360, γιατί δεν μπορεί ακριβώς να βγει το βάρος. Άρα με τον τρόπο που λέει ο Υπουργός, θα πληρώνει το ψωμί με το γραμμάριο. Κάθε γραμμάριο θα πληρώνεται από τον καταναλωτή. Σε καμία χώρα της Ευρώπης δεν ζυγίζεται το ψωμί. Παντού πωλείται με το τεμάχιο. Σε αρκετές χώρες της Ευρώπης υπάρχουν προκαθορισμένα βάρη. Πάλι όμως, καταλήγοντας, θα πω ότι επειδή, για να μην θεωρήσουν οι καταναλωτές ότι ο φούρναρης φουσκώνει, πουλάει αέρα, όπως λέει ο Υπουργός, πληρώνει ο καταναλωτής 500 γραμμάρια και παίρνει 350, λοιπόν, λέμε ότι ναι στο ζύγι, αρκεί να ζυγίζεται παντού. Δεν έχω κάτι άλλο να συμπληρώσω. Αυτά είναι τα βασικά θέματα που φύγει η έκθεση του ΟΣΑ. Περιμένουμε τις επίσημες θέσεις του Υπουργού για να καθορίσουμε και εμείς την πορεία και την αντιμετώπιση, πώς θα αντιμετωπίσουμε την όλη κατάσταση. Για ένα είμαστε σίγουροι, ότι δεν μας θέλουν. Δεν θέλουν τη μικρομεσαία επιχείρηση. Είμαι στη διάθεση. Θα πείτε και εσείς κύριε Πρόεδρε δύο κουβέντες? Ναι, για να ευχαριστήσω και τον Πρόεδρο της. Θέλω να αλλάξω τη θέση. Καλημέρα και από μένα. Η παρουσία μου εδώ σηματοδοτεί τη στήριξη της Γενικής Ομοσπονδίας Επαγγελματιών Βιοτεχνών Εμπόρων Ελλάδος στην Ομοσπονδία Αρτοποιών και στις θέσεις τις οποίες διατύπωσε πριν από λίγο ο Πρόεδρος. Είναι σαφές ότι ο στόχος είναι το κλείσιμο ακόμα περισσότερο των μικρών επιχειρήσεων. Τα στοιχεία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής 2008-2012 μας δίνουν 200.000 λιγότερες επιχειρήσεις στη χώρα, δεν είναι μέσα στο 2013. 700.000 θέσεις χάθηκαν. Η προσπάθεια ρύθμισης, ανοίγματος της αγοράς, μάλλον οδηγεί σε απορρίθμιση της ίδιας της αγοράς, αυξάνει τα κόστη για τον τελικό καταναλωτή
και στην συγκεκριμένη περίπτωση ενισχύει τις πολυεθνικές επιχειρήσεις και την καθιέρωση στην χώρα του Bake Off. Η βιοτεχνία των αρτοπιών, για την βιοτεχνία πρόκειται, δέχεται ένα τεράστιο χτύπημα από αυτήν την αλλαγή του νόμου. Η ΓΕΣΕΒΕ είναι στο πλευρό των αρτοπιών. Θα αγωνιστούμε μαζί να ανατρέψουμε τις πολιτικές που οδηγούν στη συρρίκνωση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, γιατί δεν έχει γίνει κατανοητό από την ελληνική κυβέρνηση, και εγώ δεν πιστεύω στις τρόικες. Άλλωστε, όπως είπε και ο πρόεδρος, την έρευνα την παραγγείλαμε. Είναι αυτό που λέει ο λαός, βάλαμε τα χεράκια μας και βγάλαμε τα ματάκια μας. Την παραγγείλαμε για να περάσουμε. Το άνοιγμα των Κυριακών. Μας έφερε μια έκθεση ο Χατζηδάκης στη Βουλή, ένα PowerPoint 4 σελίδων για να μας πείσει ότι πρέπει να ανοίγουν τα καταστήματα τις Κυριακές. Μιλάμε για το Bake Off τώρα, μιλάμε για το γάλα, μειώνεται η παραγωγή στην Ελλάδα, άρα ποιους ενισχύουμε? Τους Ευρωπαίους, και όλη η εργαλειοθήκη του ΟΣΑ είναι στην κατεύθυνση της συρρίκνωσης της αγοράς και το κλείσιμο των μικρών επιχειρήσεων. Εμείς το θέμα το χειρίζεται πολύ καλύτερα από όλους μας το Προεδρείο της Ομοσπονδίας Αρτοπιών. Εμείς ταυτιζόμαστε με τις απόψεις και δεν ταυτιζόμαστε από συνδικαλιστική αλληλεγγύη. Ταυτιζόμαστε διότι και οι δυο καταγγέλνουμε την κατεύθυνση. Η κατεύθυνση είναι το μίκρημα των μικρών επιχειρήσεων, το κόντιμα. Να κοντίνουν ακόμα περαιτέρω. Να πάμε εργάτες στις πολυεθνικές. Νομίζω ότι κανένας επαγγελματίας, έμπορος και βιοτέχνης δεν μπορεί να το δεχτεί αυτό. Και νομίζω ότι έφτασε η ώρα να σηκώσουμε το ανάστημα. Και είμαστε πάρα πολλοί εάν σηκώσουμε το ανάστημα. Μαζί με τις οικογένειες ξεπερνάμε τα 2,5 εκατομμύρια του ελληνικού λαού. Σας ευχαριστώ. Για να τονίσουμε ότι η έκθεση του ΟΣΑ δεν έχει πραγματική βάση, αν δούμε αυτή την έκθεση του ΟΣΑ που την ευθύνη είχε ο Γενικός Γραμματέας και δούμε την άλλη την έκθεση για την γενική οικονομία, την ευθύνη την είχε ο πρόεδρος του ΟΣΑ, που λέει ότι η ανάπτυξη θα έρθει μόνο από την παραγωγή. Η μία έκθεση με την άλλη έρχεται σε αντίθεση. Γιατί την έκθεση του ΟΣΑ που αναφέρεται και στο γάλα και στα φάρμακα δεν βλέπουμε τίποτα άλλο παρά δίπλα να έχουν τις πολυεθνικές και τα σούπερ μάρκετ. Παρακαλώ ερωτήσεις.